«Κύριε, ζωοδότη, φωτεινέ, που όλα τα βλέπεις, υμνώσε ο ιερέας σου, εσένα που κάνεις τη γη να καρπίζει. Οι άνθρωποι έρχονται σήμερα με μουσική να γιορτάσουν. Και σε υμνώ, πολύμορφη, που σε ουρανό και γη ενεργείς, εσένα που υγεία δίνεις. Και η θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων, εσύ. Θυσίες εσάς κάνουμε, ο Επουράνη, για να μας χαρίζετε προστασία. Κύριε, ζωοδότη, φωτεινέ, που όλα τα βλέπεις, υμνώσε ο ιερέας σου, εσένα που κάνεις τη γη να καρπίζει. Και σε υμνώ, θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων, εσένα που από ψηλά στέλνεις την ευλογία σου. Οι άνθρωποι έρχονται σήμερα με μουσική να γιορτάσουν, ο Επουράνη, για να μας χαρίζετε προστασία. Ω Επουράνη, εσύ που το ιερό κέρατο σε δείχνει και εσύ που με τον αετό στέλνεις μηνύματα, φροντίστε από ψηλά τους αγρότες που τους οδηγεί η μητέρα γη. Θυσία κάνουμε σε εσάς που οδηγείτε του εξαγνισμού το ιερό περιστέρι στους δίδυμους λόφους. Θυσιάζουμε σε εσάς, ο Επουράνη, για να μας χαρίζετε προστασία. Εσύ που το ιερό κέρατο σε δείχνει και εσύ που με τον αετό στέλνεις μηνύματα, ο Επουράνη, χαρίστε μας προστασία. Οι άνθρωποι έρχονται σήμερα να κάνουν ιεροτελεστίες για να οδηγείτε την ευλογία στους καρπούς της γης αλλά και στους ψαράδες που θυσία κάνουν, να χαρίζετε και σε αυτούς προστασία. Εσύ που το ιερό κέρατο σε δείχνει και εσύ που με τον αετό στέλνεις μηνύματα, ο Επουράνη, χαρίστε μας προστασία. Ευλογία στα ψάρια. Και σε υμνώ, πολύμορφη, που σε ουρανό και γη ενεργείς, εσένα που υγεία δίνεις και η θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων εσύ. Θυσία σε εσάς κάνουμε, ο Επουράνη, για να μας χαρίζετε προστασία. Εσύ που το ιερό κέρατο σε δείχνει και εσύ που με τον αετό στέλνεις μηνύματα, ο Επουράνη, χαρίστε μας προστασία. Οι άνθρωποι έρχονται σήμερα να κάνουν ιεροτελεστίες για να οδηγείτε την ευλογία στους καρπούς της γης αλλά και στους ψαράδες που θυσία κάνουν, να χαρίζετε και σε αυτούς προστασία. Τα καράβια όταν ανοίγονται στις θάλασσες, να τα φωτίζεις τη ρότα τους. Εσύ, κύριε ζωοδότη, φωτεινέ που όλα τα βλέπεις, εσύ που ευλογείς το εξαγνισμού το ιερό περιστέρι, ο Επουράνιε που προστασία μας χαρίζεις. Χάριζε αυθονία, ενέργεια, αιώνια ζωή και ευδαιμονία στους ανθρώπους που έρχονται σήμερα. Και εσύ, θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων, φρόντισε από ψηλά στην ευδαιμονία να φτάσουν, ο Επουράνια που κι εσύ μας προστατεύεις. Ω εσείς, θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων, εσύ που το ιερό κέρατο σε δείχνει και εσύ που με τον αετό στέλνεις μηνύματα, εσείς που φροντίσατε από ψηλά και μας οδηγήσατε στη μητέρα γη, ο Επουράνη, και προστασία μας χαρίζετε. Για γενεοδορία εμείς στον ιερό τόπο θυσιάζουμε, ο Επουράνη, και για αυθονία αιώνια θυσία κάνουμε, με ψάρια, για να χαρίζετε ενέργεια, γονιμότητα, και στις γυναίκες, ο Επουράνη, που προστασία χαρίζετε. Και η ιέρια μέλισσα εδώ με όλους τους μοιημένους, αυθονία αιώνια στους μοιημένους. Ω Επουράνη, χαρίστε ενέργεια, γονιμότητα και αιώνια ζωή στα λιμνόσπιτα των ψαράδων. Οδηγήστε τους ανθρώπους που έρχονται σήμερα με μουσική να γιορτάσουν, ω Επουράνη που προστασία χαρίζετε. Αυθονία αιώνια στους ψαράδες που τα πολύτιμα ψάρια φέρνουν και ευλογία στην ιέρια μέλισσα με όλους τους μοιημένους. Χαρίστε αυθονία και ευλογία, εσύ θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων, και εσύ μητέρα γη που προστασία χαρίζετε. Στην αυθονία οδηγήστε και φωτίστε τη σημερινή γιορτή και τον ιερό μάντη. Χαρίστε γενναιόδωρα την αυθονία και για την αναγέννηση των μοιημένων από την ουράνια πολιτεία φροντίστε. Στα λιμνόσπιτα των ψαράδων οδηγήστε την ευλογία και την αυθονία. Αυθονία, αιώνια αυθονία. Ω εσύ, θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων, που μας οδηγείς στην αυθονία, τους ψαράδες να ευλογείς, που με την ιέρια μέλισσα θυσιάζουν.
χάριζε γενναιόδωρα την αυθονία και για την αναγέννηση των μοιημένων από ψηλά να φροντίζεις. Αυθονία αιώνια στους μοιημένους. Με μουσική γιορτάζουμε σήμερα για να έχουν γενναιοδωρία οι μοιημένοι. Γενναιοδωρία στην αυθονία και αναγέννηση στους μοιημένους. Οι άνθρωποι έρχονται σήμερα και θυσία κάνουν με τον ιερό μάντι για να τους χαρίζεται προστασία. Με ψάρια έρχονται για να μας φωτίζει το εξαγνισμού το ιερό περιστέρι. Ω εσύ θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων, και εσύ μητέρα γη. Οι άνθρωποι έρχονται σήμερα με ψάρια και οι μοιημένοι μαζί, όλοι να οδηγηθούμε στους δίδυμους λόφους, στο βασιλιά. Σε σένα θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων, που στον ιερό Κοχλία κατοικείς, μέσα στα λιμνόσπιτα των μοιημένων. Οι άνθρωποι έρχονται εκεί, κύριε ζωοδότη φωτεινέ, που όλα τα βλέπεις. Και οι ψαράντες μαζί θυσία να κάνουν. Χάρισε ενέργεια, αιώνια ζωή και αναγέννηση, εσύ που το ιερό κέρατο σε δείχνει, και προστασία. Και εσύ θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων, χάριζε ενέργεια, αιώνια ζωή στα λιμνόσπιτα των ψαράδων και αυθονία στους ψαράδες που στη λίμνη πλέουν, υγεία να δίνεις και από ψηλά να τους φροντίζεις. Οδήγησε τους ανθρώπους που έρχονται με μουσική να γιορτάσουν, αυθονία να έχουν στο κυνήγι. Και στα ψάρια φώτιζε τους ανθρώπους που έρχονται και με μουσική γιορτάζουν. Τα επουράνια αγαθά οδήγησε κάτω και ευλόγησε το βασιλιά μας. Εσύ, ο επουράνια που στον ιερό Κοχλία κατοικείς, μέσα στα λιμνόσπιτα με τα ψάρια. Θυσία κάνουμε και οι ψαράδες μαζί, ώστε από ψηλά τη φροντίδα σου να έχουμε. Τα παιδιά να έχεις ευλογημένα, να τα χαρίζεις υγεία και να τα προστατεύεις. Σε σένα θεά της φύσης, αιώνια μητέρα των πάντων, για αυθονία αιώνια θυσιάζουμε. Αυθονία, ενέργεια, αιώνια ζωή, από ψηλά χαρίστε μας, ο επουράνι και προστασία.